Ο Δάλλας, τι κάνεις Δάλλας? Λουκούμι το... Στόκαψα λίγο. Το λουκάνικό μου λουκούμι. Το Φώτη το κάνω λουκούμι. Έτσι, μπράβο. Είναι γλυκά, είναι μέλι το λουκάνικο του Φώτη. Ο Ενευκή εκεί με το φορητό. Α, δει αν περνάει, στο ρόδιο, μπράβο. Και εκεί είναι τι στήσαμε. Και εκεί είναι η γεννήτρια. Και πιο κάτω είναι η τουαλέτα. Και τουαλέτα. Και εκεί είναι η βρύση. Ποια ασβεστοχώρη ρε φορητός μου τα ασβεστοχώρη. Γιατί ο Χορκιάτης δεν μπορούμε να το ανοίξουμε ρε. Και θα ανοίξει το ασβεστοχώρη που είναι πιο χαμηλά. Τι λέει ρε αυτός ρε. Τι λέει ρε αυτός. Γιατί ο Χορκιάτης πρέπει να είναι σε σπίτι λένε. Τι λες μωρέ. Στο ραντάρ είναι. Ποιο σπίτι. Στο σπίτι. Πάμε σε εγκαταστάσεις κεραία βραχαίων. Από 10 μέχρι 80 μέτρα. Τώρα πάμε Beam VHF 10 και vertical. Κάναμε σώτα προηγουμένως. Μιλήσαμε με Θεσσαλία. Κάτω. Εκεί είναι η γεννήτριά μας. 6 kVA. Εκεί είναι το βεσέ μας. Και όλα αυτά τα κάναμε σε μια μέρα. Ούτε σε μια μέρα. Προήρθαμε. Για τα 10 χρόνια ραδιολέσχη Καστοριάς. Μπαταρίες. Μηχανήματα. Του NSA το ωραίο το κόλπο. Εδώ. Αυτά είναι για τα VHF. Έτσι. Τώρα πάμε στα HF. Που είναι εδώ μέσα. HF. Μπαταρίες, συστήματα, ωραία. Και ελπίζουμε στα 20 χρόνια να πετάξουμε δορυφόρο.